Κοβός, να δούμε σε σχέση με αυτά που λέγαμε πριν τα συγχαρητήρια μήνυματα στον νέο πρόεδρο των ΗΠΑ και από τον Νίκο Χριστοδουλίδη. Ο οποίος ακολούθησε πολλούς δεκάδες άλλους ηγέτες κρατών. Έκανε ένα tweet, συγχαρητήρια, εκλεγμένε πρόεδρε Ντόναλντ Τραμπ για την νίκη σας στις εκλογές. Ανυπομονώ να συνεχίσουμε να εργαζόμαστε για την επέκταση και ενίσχυση της στρατηγικής εταιρικής σχέσης μεταξύ Κύπρου και Ηνωμένων Πολιτειών και την προώθηση της διατλαντικής συνεργασίας. Διότι έχει τη σημασία του, τις προάλλες ήταν στο Λευκό Οίκο. Ακριβώς, την περασμένη μόλις εβδομάδα. Έκανε κάποιες δηλώσεις στη New York Times που έλεγε θα δούμε το διάστημα που θα ακολουθήσει λίγο έτσι. Που ήταν, δεν ήταν τόσο προσεκτικές ο πρόεδρός μας, δηλαδή επιδέχοντα διαφόρων ερμηνείων σε σχέση με το σε περίπτωση εκλογής του Ντόναλντ Τραμπ. Αυτό το μήνυμα τώρα ενθαρρυντικό, γιατί συνεχίζουμε, ασχέτως ποιος είναι ο πρόεδρος, οι σχέσεις Κύπρου-Αμερικής. Ευχαριστώ πολύ. Να σου πω κάτι, ναι. Ακόμη κάτι. Έχουμε και μήνυμα από τον Ταγίπ Ερντογάν, ο οποίος σε δηλώσεις του συνεχάρει τον Ντόναλντ Τραμπ και έκανε ιδιαίτερες αναφορές. Επεσήμανε πως σε αυτή τη νέα εποχή που θα ξεκινήσει με την εκλογή του, ελπίζουμε οι σχέσεις Τουρκίας, ΗΠΑ, πως θα ενισχυθούν και οι περιφερειακές και παγκόσμιες κρίσεις και πολέμοι, όπως το παλαιστινιακό ζήτημα και ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, θα τελειώσουν. Πιστεύω ότι θα γίνουν περισσότερες προσπάθειες για έναν πιο δίκαιο κόσμο. Η αλήθεια, τόσο καιρό περιμένει να το δει ο Biden ο κύριος Ερντογάν και δεν. Τώρα παίρνει την εκδίκησή του. Τον κύριο Χριστοδουλίδη. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Πάμε στην.